Το δάσος είναι μια ομάδα, ένα σύνολο διαφορετικών οργανισμών σε αρμονία και συνεργασία. Το σύνολο των φυτών λέγεται χλωρίδα. Τα δέντρα είναι πρώτα και καλύτερα στην χλωρίδα του δάσους. Σε ένα δάσος τα δέντρα μπορεί να είναι ίδια ή διαφορετικά, όπως η βελανιδιά, η οξιά και το πεύκο. Αγαπητοί μου φίλοι και συμμαθητές, σήμερα θα πάμε μια βόλτα στο δάσος. Θα γνωρίσουμε τα δέντρα του, τους κατοίκους του, τους ήχους τους και θα μυρίσουμε τα αρώματά τους. Ας γνωρίσουμε όμως πρώτα το πεύκο. Το πεύκο είναι δέντρο ηθαλές. Έχει τα φύλλα του σε όλες τις εποχές του χρόνου, σαν το έλατο και το κυπαρίσι. Τα φύλλα του είναι σαν βελόνες για να αντέχει την ξηρεσία του καλοκαιριού αλλά και την παγωνιά του χειμώνα. Ακόμη πιο χαμηλά στο έδαφος βρίσκουμε θυμάρι, ρίγανη, ασφόδελους και κρίνους. Το σύνολο των ζώων που ζουν στο δάσος το ονομάζουμε πανίδα, δηλαδή τα πουλιά, τα φίδια. Αν είμαστε τυχεροί, μπορούμε να δούμε κάποια από αυτά. Αυτό είναι η βελανιδιά, δέντρο φυλλοβόλου. Ρίχνει τα φύλλα του το φθινόπωρο για να αντέξει τον κρύο χειμώνα. Το ίδιο κάνει η καστανιά και η λεύκα. Τα δέντρα όταν βρουν νερό ψηλώνουν, καθώς ψάχνουν νερό στο έδαφος οι ρίζες τους φτάνουν πολύ βαθιά. Θέλουν όμως και φως, γι' αυτό ανταγωνίζονται ποιος θα φτάσει πιο ψηλά. Ας δούμε και τα χαμηλά δεντράκια τους θάμνους. Στην χώρα μας πολλές φορές συναντάμε μεγάλες εκτάσεις από θάμνους που είναι και αυτοί ένα σημαντικό οικοσύστημα. Τα συναντάμε και μέσα στο δάσος, είναι και αυτοί μέρος του. Το μπουρνάρι, ο κέδρος είναι και αυτά ήθαλοι. Η λεβάντα, η λαδανιά, η κουμπαριά, το θυμάρι, η ρίγανη. Τη βλάστηση αυτή την ονομάζουμε μακαία βλάστηση. Είναι η μεσογειακή βλάστηση. Η συγκατοίκηση όλων αυτών των φυτών και δέντρων δημιουργεί μια ισορροπία που συμβάλλει την οικολογική ισορροπία του περιβάλλοντος. Ποιος κάνει τοκ-τοκ στο δάσος είναι ο δρυοκολάπτης που κάνει τρύπες στους κορμούς των δέντρων για να βρει το σκουλικάκι. Το δάσος είναι φυσικός πλούτος της γης. Μας δίνει οξυγόνο, κρατάει το χώμα, καθαρίζει το νερό, καθαρίζει το έδαφος, σταθεροποιεί το κλίμα, μας τροφοδοτεί με νερό, εμποδίζει τις πλημμύρες και μας δίνει πολύτιμα προϊόντα. Ο άνθρωπος όμως για τις διάφορες ανάγκες του υποβαθμίζει, περιορίζει και καταστρέφει συνεχώς τα δάση. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος καταστροφής είναι οι πυρκαγιές. Οι περισσότερες προκαλούνται από τον άνθρωπο και τους εργολάβους. Εάν κάποιος βάλει φωτιά στο δάσος, τιμωρείται από τον νόμο. Το έδαφος μένει απροστάτευτο στη βροχή και χάνεται. Γίνονται πολλές πλημμύρες. Αλλάζει το κλίμα, χάνεται το νερό. Όταν ένα δάσος καεί, θέλει πολλά χρόνια για να ξαναγίνει αυτό που ήταν.
Σε αυτή τη βόλτα γνωρίσαμε έναν καινούριο φίλο. Μας έδωσε πολλά και έχει να μας μάθει ακόμα περισσότερα αν του φερόμαστε με σεβασμό και αγάπη. Γεια σας!